Καλησπέρα σας, είμαστε στη γειτονιά, Κυριακή 27 Ιουνίου 2021, μαζί με τον καλό μου φίλο τον Κωνσταντίνο Αντωνάκη. Και Κωνσταντίνε, το σημερινό θέμα, Γιώργος Τράγκας, αστικός επιθανάτιος ρόγχος. Ναι, δηλαδή ο Γιώργος ο Τράγκας με την κίνησή του να δημιουργήσει κίνηση πολιτική. Η κίνησή του είναι η δημιουργία πολιτικής κινήσεως. Περιγράφει αυτό το βάθος και την ουσία ένα γεγονός είναι ταυτόχρονα και περιγραφή. Πίσω από το γεγονός είναι αυτό που περιγράφεται δια του γεγονότος. Η κίνησή του λοιπόν περιγράφει την κίνηση προς το θάνατο του αστισμού στην Ελλάδα. Να τα κάνουμε τα πράγματα έτσι πιο λιανά. Η Ελλάδα τι είδους αστισμό έχει? Μόλις αυτό το κράτος δημιουργήθηκε και ήδη από τα χρόνια της εθνεγερσίας εξεγέρσεως μας κατά των Οσμανών Οθωμανών, με υποκίνηση και ενίσχυση των αστικών τάξεων και των αστικών καθεστώτων του Ηνωμένου Βασιλείου, της Γαλλίας και της Ρωσίας, προκειμένου να σπρωχθεί η Οσμανική-Οθωμανική Αυτοκρατορία προς τα μέσα και να αφαιθεί ανενόχλητο το πεδίο διανύξεως της διόρυγας του Σουέζ, τα έχουμε πει αυτά, κάτι που έγινε, και μάλιστα η διόρυγα του Σουέζ άνοιξε το 1869. Από την πρώτη στιγμή λοιπόν της δημιουργίας αυτού εδώ του κράτους και μετά την παρέλευση της κηδεμονίας η οποία είχε ασκηθεί στον βασιλέα Αωτό Όθωνα από τους επιτρόπους και της εμπειρίας με τον άξιο κυβερνήτη, το ιερό αυτό πρόσωπο, τον Ιωάννη Καποδίστρια, φάνηκε ότι ο ελληνικός, ας το πούμε, αστισμός των μικροπαραγωγών χωρίς βιομηχανική παραγωγή, των εμπόρων, αυτοί υπήρχαν, των αποθησαυριστών, αυτός ο αστισμός εκφράστηκε σε συνάρτηση με το που ήθελαν οι διχασμένοι ή σε τρία κομμάτια σπασμένοι αστεί του πρώιμου ελληνικού κράτους να εντάξουν τη χώρα μας. Σε ποια επιρροή? Υπήρχε λοιπόν το Γαλλικό Κόμμα, έτσι, υπήρχε ο γιατρός ο Πολέτης, υπήρχε το Βρετανικό Κόμμα, υπήρχε ο Μαυροβορδάτος και υπήρχε και το Φιλορωσικό Κόμμα με τον Ανδρέα τον Μεταξά. Στη συνέχεια, και για να μην έτσι μακρολογούμε με λεπτομέρειες, βλέπουμε ότι και πάλι στις αρχές του 20ου αιώνα και μετά τους Βαλκανικούς πολέμους που η Ελλάδα είχε προχωρήσει, είχε πάρει, είχε απελευθερώσει και εδάφη, βέβαια το 1878 μας είχε δοθεί και η Θεσσαλία μας στο συνέδριο του Βερολίνου, προσαρτήθηκε στη μητέρα πατρίδα το 1881, μας κατατρέχει ο διχασμός, ο οποίος δεν είναι ένα ψυχολογικό μόνο στοιχείο όλων ημών των Ελλήνων, αλλά είναι και ένα γεωπολιτικά δημιουργημένο στοιχείο
και ιδιότητα κακή και χαρακτηριστικό κακό του Έλληνα, διότι βεβαίως βλέπουμε εδώ στο χάρτη, για να έρθουμε πάλι στο χάρτη, ότι είμαστε στον ενδιάμεσο χώρο μεταξύ Ανατολής Ευρασίας και Δύσεως και εμείς και οι Τούρκοι. Και έτσι λοιπόν πέφτει το ενδιαφέρον του Ηνωμένου Βασιλείου, της Γαλλίας, της Ρωσίας, Σοβιετικής Ενώσεως και τώρα πάλι Ρωσίας, αλλά είναι και η Γερμανία, η οποία αν και ηττημένη από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, βρήκε έναν αριθμό μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και έχουμε ακούσει να λένε για τον γαλλογερμανικό άξονα που επιβεβαιώνεται κάποτε, δεν επιβεβαιώνεται κάποτε και όλα αυτά τα στοιχεία. Οι Έλληνες λοιπόν αστεί έχουν διάφορα ενδιαφέροντα. Ένα ενδιαφέρον είναι του ναυτιλιακού κεφαλαίου η συνεργασία με το Ηνωμένο Βασίλειο. Ο θρόνος ο ελληνικός είναι συγγενής προς τον Βρετανικό θρόνο εξαίματος. Είναι η δυναστεία των Χριστιανών, η οποία βασίλευσε από τον Γεώργιο τον Πρώτο μέχρι το 1974, που απήλθε με δημοψήφισμα. Βέβαια, έχει και άλλη μια τέτοια εμπειρία, μετά τη Μικρασιατική καταστροφή και επανήλθε. Είναι οι διανοούμενοι, οι έμποροι, κάποιοι βιομηχανοί, κάποιοι brokers όπλων, αυτοί δηλαδή μεσολαβητές για τα όπλα, οι οποίοι έχουν πολύ καλές σχέσεις με τη Γαλλία, βλέπουν προς τη Γαλλία. Υπάρχει και ένα στοιχείο το οποίο είτε πρωτογενώς αυτόβουλα, διότι σπουδάσανε εκεί, κάποιοι κληρικοί, αρκετοί κληρικοί, κάποιοι επιστήμονες, ελεύθεροι επαγγελματίες, κάποιοι που κάνουν κάτι τέλος πάντων στη βιομηχανική παραγωγή, αλλά και κάποιοι απόγονοι συνεργατών με τον ναζισμό, έχουν ιδιαίτερες σχέσεις με τη Γερμανία. Χωρίς να σημαίνει αυτό ότι θέλουμε να πούμε ότι κάθε φιλογερμανό να τον χαρακτηρίσουμε φιλοναζί. Άλλωστε γνωρίζεις ότι εγώ τραγουδάω στα γερμανικά και προσπαθώ να μάθω γερμανικά. Θεωρώ αξιολογατά τη περίπτωση και εμπειρία τη Γερμανία και τον γερμανισμό. Αλλά μέχρι εκεί. Λοιπόν, άλλωστε ο αγαπημένος μου καλλιτέχνης είναι ο αείμνηστος, ο Θεός να τον αναπάτει, ο Ούντο Γιούργενς, και το ρεπερτόριό μου είναι κυρίως ο Ούντο Γιούργενς, ένα 60%. Και μετά όλοι οι άλλοι, ακόμα και Γάλλοι. Η Γαλλία είναι πατρίδα μου. Λοιπόν, αυτή είναι λοιπόν η προσανατολισμοί των Ελλήνων αστών. Οι Έλληνες αστεί. Βλέπουμε τώρα ότι έχοντας βιώσει τον εθνικό διχασμό προς τα που θα πάει η Ελλάδα, θα πάει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο υπέρ της Γερμανίας ή θα πάει υπέρ της Γαλλίας και του Ηνωμένου Βασιλείου. Αυτό έφερε φοβερό εθνικό διχασμό ανάμεσα στο θρόνο του Κωνσταντίνου του Πρώτου, του Βασιλέως, και στις φίλιες προς αυτόν πολιτικές δυνάμεις και στον Ελευθέριο Βενιζέλο. Και ζήσαμε φοβερές εμπειρίες. Δύο κυβερνήσεων κάποτε, μιας... Τέλος πάντων, μην μπαίνουμε σε λεπτομέρειες, που έδειξε κάποιο ρήγμα στον αστισμό. Έναν αστισμό ο οποίος παρέλυσε στα τέλη της δεκαετίας του 30, στα μέσα της δεκαετίας του 30, μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα του 1935 που οι Βενιζελικοί προσπαθήσαν να κάνουν, το 1936
Η ίδια η Βουλή έδωσε εντολή σχηματισμού κυβερνήσεως σε έναν στρατιωτικό απόστρατο και τέκτονα, μασόνο, τον Ιωάννη Μεταξά, ο οποίος είχε μια πολύ μικρή εκπροσώπηση στη Βουλή, κάτω από το 2%, του δώσανε την εντολή να ενωθεί ο αστισμός στο πρόσωπό του και ο βασιλεύς εκάλυψε όλες τις ενέργειες, ο Γεώργιος ο δεύτερος, εκάλυψε όλες τις ενέργειες του σεβασμίου αδελφού Ιωάννη Μεταξά και αυτός, αυτή η προσωπικότητα, αυτός ο τέκτον, κατάφερε να ενώσει τον αστισμό στην κατεύθυνση της οχυρώσεως της χώρας, της ανόδου της οικονομίας, της βελτιώσεως των συνθήκων εργασίας, περιθάλψεως, ασφαλίσεως και συνταξιοδοτήσεως των εργατών, 8ωρο, ΙΚΑ, Ίδρυμα Κοινωνικών Ασφαλίσεων, σύνταξη. Αυτά ήταν δημιουργήματα αυτού του συγκεκριμένου προσώπου, του Ιωάννη Μεταξά. Λοιπόν, μετά βλέπουμε ότι και πάλι ο αστισμός φτάνει σε έναν ανταγωνισμό ανάμεσα στις φιλοβρετανικές και φιλοαμερικανικές δυνάμεις. Η αμερικανική πλευρά και η πλευρά του Ηνωμένου Βασιλείου συνεργάστηκαν, συνεργάζονται, αλλά και αλληλοχτυπιούνται ακόμα και τώρα και παρεμβάλλεται εκεί μια δύναμη που είναι η δύναμη της μετά τον συνασπισμό του Παπάγου, ελεύσεως ενός ανθρώπου ο οποίος είναι δικηγόρος και έχει ασχοληθεί και με τον ασφαλιστικό τομέα. Είναι ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο πρεσβύτερος, ο οποίος με την υποστήριξη της Φρεντερίκα Χοετσόρλερ, της βασιλίσσης Φρυδερίκης, η οποία έρχεται από την οικογένεια των Χοετσόλερν της Γερμανίας, γίνεται πρωθυπουργός, ενώ περιμένει να γίνει πρωθυπουργός ο Στέφανος Στεφανόπουλος. Μετά βλέπουμε το φαινόμενο της φυγής του Κωνσταντίνου Καραμαλή με το ψευδώνυμο Τριανταφυλλίδης από την Ελλάδα. Μετά, βέβαια είναι και οι εκλογές του 61, είναι και το 58 όταν η αριστερά βγαίνει αξιωματική αντιπολίτευση. Το 15 έγινε και η κυβέρνηση, μέχρι το 19. Με συνεργασία με κάποιους άλλους, αλλά είναι με τον κύριο Καμένο, κύριος Τσίπρας και ο κύριος Καμένος. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι ο φιλογαλλογερμανός Κωνσταντίνος Καραμαλής, έχοντας μέσα του και φιλοσοβιετικά στοιχεία, φέρει πίν ο κύριος Πέτρος Μολυβιάτης, είναι έντονα ρωσόφιλος και είναι αυτός που το 1979 οργάνωσε το ταξίδι του τότε πρωθυπουργού Κωνσταντίνου Καραμαλή, του πρεσβυτέρου, στη Σοβιετική Ένωση. Όπου και στη Σοβιετική Ένωση, μετά στη Ρωσία, Σοβιετική Ένωση. Πήγε και ο πρωθυπουργός τότε, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Και μάλιστα είχε μαζί του την αείμνηστη αιωνία της μνήμη σύζυγό του Μαρίκα Μητσοτάκη και τον μετέπειτα ατυχήσαντα υποψήφιο για την Προεδρία της Δημοκρατίας, κύριο Σταύρο Δήμα. Εκεί έγινε και ένα γεγονός. Λοιπόν, ο κύριος Σταύρος Δήμας μάλιστα είναι έντονα φιλοαμερικανός.
Εντονότατα. Και ίσως αυτό το γεγονός που έγινε δεν είναι ανεξάρτητο του φιλοαμερικανισμού του κυρίου Σταύρου Δήμα. Εν πάση περιπτώσει, βλέπουμε το εγχείρημα με μία παρένθεση την κυβέρνηση Γεωργίου Ράλη, το εγχείρημα του ΠΑΣΟΚ, το οποίο ΠΑΣΟΚ εκπροσωπεί μία ακραία τάση των διαφόρων καθηγητών αριστερών πανεπιστημίων της Αμερικής, ιδίως δε του Μπέρκλεϊ, που έχει να κάνει με την ανάγκη να δημιουργηθεί, εκτός των άλλων, να δημιουργηθεί ένας τρίτος παγκόσμιος πόλος ανάμεσα στην Αμερική, στο ΝΑΤΟ και από την άλλη μεριά στη Σοβιετική Ένωση και στο Σύμφωνο της Βαρσοβίας. Εγώ πιστεύω ότι ειλικρινώς έλεγε και πρόκειτο να κάνει ο Ανδρέας Παπανδρέου να βγάλει τη χώρα μας από την τότε Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, όπου είχε μπει αμοιβόμενη για την αβελτηρία, για την άρνηση του Κωνσταντίνου Καραμαλή και του πολιτικού κατεστημένου της εποχής, να υπερασπιστεί το εις Κύπρον πάτριο εθνικό μας έδαφος. Έλεγε ότι θα μας βγάλει από την ΟΚ, έλεγε ότι θα ανοίξει το φάκελο της Κύπρου. Βεβαίως πιστεύω ότι θα το έκανε κάποτε αυτό. Ήδη είχαν βγει κάποια πράγματα. Είχε καλύψει πλήρως το ΚΚΕ και τον πολιτικό κόσμο, καίγοντας τους φακέλους, για να μην φανεί ποιος πολιτικός, τι πραγματικά, ο πραγματικό ρόλο παίξαν οι κομμουνιστές σε όλη αυτή την ιστορία, να καούν αυτά τα στοιχεία, δήθεν για δημοκρατικούς λόγους και κάεσαν στην υψηκάμινο της Καλλιβουργικής. Χάθηκε ένα πολύτιμο υλικό, εκτός αν κάποιος είχε βγάλει φωτοτυπίες. Λοιπόν, επίσης πιστεύω ότι ήθελε να διώξει τις αμερικανικές βάσεις, αλλά παρατηρούμε ότι μετά το πρώτο συνέδριο του ΠΑΣΟΚ το 1984 και μετά την άρνηση του Ανδρέα Παπανδρέου και του ΠΑΣΟΚ να επανεκλέξουν αρχηγό του κράτους, πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, τον πρεσβύτερο, ο Ανδρέας άρχισε να ρετάρει. Δηλαδή η προσωπικότητα του Ανδρέα του Παπανδρέου από το 85 και μετά άρχισε να χάνεται. Το μυαλό του να θολώνει. Και φτάσαμε έτσι στο σκάνδαλο του Κοσκοτά το 87, στις εκλογές του 89, όπου λίγο πριν τις εκλογές ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης έχει πει δύο πράγματα. Έχει πει πρώτον ότι το δημοψήφισμα το οποίο έγινε το 1974 και έδιωξε το θρόνο από την Ελλάδα, το είπε στο Λονδίνο. Αυτό ήταν unfair, ήταν άδικο. Ένα referendum unfair έδιωξε τον βασιλιά από την Ελλάδα, διότι δεν έδωσε την ευκαιρία στον πρώην βασιλιά των Ελλήνων, βασιλέα Κωνσταντίνο, να έρθει στην Ελλάδα, να δει κόσμο, να μιλήσει με το λαό, να υπάρχει μια προεκλογική περίοδος. Αντιθέτως, μόνο κάποια βίντεο έστειλε στην τότε ασπρόμαυρη τηλεόραση. Λοιπόν, το πρώτο που είπε ήταν αυτό, ότι ήταν unfair. Και είχε πει σε μια συνέντευξή του, λίγο πριν τις εκλογές 9 Ιουνίου του 1989, σε συνέντευξή του στην εφημερίδα La Repubblica, την Ιταλική, ότι αν δεν ήταν ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, αυτός δηλαδή, δεν υπήρχε αυτός, θα είχε ήδη ακουστεί η κλαγή των όπλων. Α,
Τι να εννοούσε άραγε, έτσι. Συνεχίζουμε στην εμπειρία, στη διαδρομή του ελληνικού αστισμού και βλέπουμε την περίοδο Σιμίτη, όπου έγινε και η σκηνοθεσία των ημείων το 1996. Ο Ανδρέας Παπανδρέου ήταν έτοιμος να πάει στο συνέδριο του ΠΑΣΟΚ το απόγευμα και να πει μη ψηφίζετε Σιμίτη, και παραδόξως την πρωία αυτής της ημέρας, γύρω στις 5-5.30 το πρωί, ανακοινώθηκε ο θάνατός του. Ένα σκοτεινό σημείο. Βλέπουμε την περίοδο του Σιμίτη, που είναι μια προσάρτηση καθαρά στην ευρωπαϊκό-γερμανική πολιτική και πρακτική, και μέσα από διάφορες εμπειρίες που έχουν να κάνουν με τις πυρκαγιές του 7, με τον θάνατο του Γρηγορόπουλου το 8, που διαδέχονται αυτά τα γεγονότα, την απόπειρα του Κώστα του Καραμαλή, του κυρίου Κώστα Καραμαλή, του νεωτέρου Καραμαλή, να ανοίξει έναν μαζί σε συμφωνία με τους Δρόσους και με τον κύριο Μπόρισοφ, τον Βούλγαρο Πρωθυπουργό, έναν πετρελαιο αγωγό, ο οποίος από τον πύργο Μπουργκάς στη Βουλγαρία θα έφερνε πετρέλαιο 1.000.000 βαρέλια την ημέρα στην Αλεξανδρούπολη, και από εκεί με τάνγκερς θα πήγαινε το πετρέλαιο στην εμπορία, στο εμπόριο, και αντιλαμβανόμαστε τι θα σήμαινε αυτό για τους Ρώσους, οι οποίοι θεμελίωναν, εκτός του ότι μια ευκαιρία να παρακάμπτουν την ενοχλητική πάντοτε, τότε και τώρα, Ουκρανία, σήμαινε και κάτι άλλο, ότι θα θεμελίωνε η Ρωσία δικαιώματα ανάμεσα στον πύργο Μπουργκάς και στην Αλεξανδρούπολη. Θα υπήρχαν δικαιώματα ρωσικά. Βέβαια αυτό κατέληξε στις πυρκαγιές του 7, σε μια πύριο νίκη εκλογική το Σεπτέμβριο του 7 του Κώστα του Καραμαλή, του κύριου Κώστα του Καραμαλή, και σε πρόωρες εκλογές, και το 2009 υπό αδιευκρίνιστες συνθήκες και το μεσημέρι ή προς το απόγευμα της ημέρας όπου ακούστηκε το πρωί ένας εκοφαντικός κρότος που ξύπνησε τους περισσότερους, εγώ ξύπνησα, τους περισσότερους κατοίκους της Αττικής, και ήταν η τοποθέτηση βόμβας στο χρηματιστήριο που είναι στην Λεωφόρο Αθηνών, πρώην Λεωφόρο Καβάλας. Το απόγευμα της ίδιας ημέρας ο τότε πρωθυπουργός κύριος Κώστας Καραμαλής ο νεότερος δήλωσε ότι θα ζητήσει από τον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας να προκηρύξει ο πρόεδρος πρόωρες εκλογές. Εκλογές το 2009 λοιπόν, που οδήγησαν στις 4 Οκτωβρίου του 2009, μετά τις πυρκαγιές του 7, το να δω και το θάνατο του Γρηγορόπουλου, πάμε στο 9, 4 Οκτωβρίου του 9, οδήγησαν στην εκλογή με άνετη πλειοψηφία του κυρίου Γεωργίου Ανδρέου Παπανδρέου, δηλαδή του πρωτοτόκου ιού του Ανδρέα, ο οποίος όμως έχει άλλο φρόνημα, άλλες βλέψεις, άλλη λογική πολιτική, άλλες απόψεις. Προστατεύεται έντονα από τη μητέρα του και καταλήγει στο να, μόλις παίρνει ψήφο εμπιστοσύνης, να αρχίσει να φωνάζει για χρέος. Να φωνάζει για χρέος ο τότε πρωθυπουργός, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, να μπαίνουμε στα μνημόνια και να καταλήγουμε στο να πληροφορείται ο Έλληνας πρωθυπουργός το 2011, τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου, από την τηλεόραση, ότι ο ίδιος, αφού είχε λάβει ψήφο εμπιστοσύνης από τη Βουλή, την οποία είχε ζητήσει την ψήφο εμπιστοσύνης της Βουλής πριν 48 ώρες,
και την είχε λάβει, να πληροφορείται ότι έχει ήδη παραιτηθεί. Έμαθε ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου ότι παραιτήθη. Συμπεράνατε. Αναλαμβάνει πρωθυπουργός ο μη βουλευτής τραπεζίτης κύριος Παπαδήμος, ο οποίος μάλιστα μετά κάποια αρκετά χρόνια δέχτηκε τρομοκρατική επίθεση στην Αθήνα, κοντά επί της 3 Σεπτεμβρίου. Σατοβριάνδου και 3 Σεπτεμβρίου. Δέχτηκε τρομοκρατική επίθεση από μια, ανοίγοντας μια επιστολή που είχε περάσει και είχε ελεγχθεί και ξαναελεγχθεί από τα μηχανήματα της Βουλής των Ελλήνων. Ως πρώην Πρωθυπουργός την χάνει και την χάνει προστασίες και βεβαίως τραυματίζεται πολύ άσχημα, από τότε δεν τον έχουμε δει στην δημοσιότητα. Τα μνημόνια είναι μια συγκλονιστική εμπειρία. Το Μάιο του 12 η Νέα Δημοκρατία κατεβαίνει σε ποσοστά κάτω του 19%, 18 και 80 κάπου εκεί. Η κυρία Μπακογιάννη, η Θεοδώρα Ντόρα, κάνει ένα δικό της κόμμα και για απειροελάχιστες ψήφους η Δημοκρατική Συμμαχία δεν μπαίνει στη Βουλή το Μάιο του 12 και συμποσούμενες αυτές οι δύο τάσεις, η τάση δηλαδή του κύριου Σαμαρά με τη Νέα Δημοκρατία και η τάση της κυρίας Θεοδώρας Ντόρας Μπακογιάννη, πηγαίνουν γύρω στο 24% μαζί. Λίγο λιγότερο ίσως από το, κάτσε, 19 πες και 3, 22%. Δεν ήταν 3 ακριβώς, για αλλάξει ψήφους. Πάνε μαζί αυτές οι δύο τάσεις, 22% σκάρτο. Όχι και ακριβώς 22%. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το αστικό κόμμα είναι, που τον Ιούνιο στις εκλογές που ακολούθησαν με κυβέρνηση, όπως όριζε το Σύνταγμα, του τότε Προέδρου του Συμβουλίου Επικρατείας, του κύριου Πικραμένου, η Νέα Δημοκρατία πήρε 28-29%, ο ΣΥΡΙΖΑ ανέβηκε, φτάνουμε στην εμπειρία της ανόδου στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και μετά φεύγει ο ΣΥΡΙΖΑ στις 7 Ιουλίου του 19, ερχόμαστε τώρα στην εμπειρία του COVID-19. Όπου στις 23 Μαρτίου του 20 γίνεται το lockdown, γίνεται δηλαδή ο εγκλεισμός των πολιτών εις τας οικίας των, υπό συνθήκας χωρίς να έχει ενεργοποιηθεί ο νόμος περί καταστάσεως πολιορκίας, στηρίζονται σε μια ερμηνευτική διάταξη επί της παραγράφου 4 του άρθρου 5 του Συντάγματος, η οποία όμως δεν μπορεί να απολυτοποιηθεί και να γίνει εφόλου του πληθυσμού και για μακρύ χρονικό διάστημα, αλλά γίνεται για λίγες ώρες, άντε μια μέρα και σε ένα περιορισμένο χώρο, διαφορετικά αναιρείται ο πυρήνας του συνταγματικού δικαιώματος, που είναι η παράγραφος 4 του άρθρου 5. Κοφεύουν οι πολιτικοί, φαίνονται έντρομοι, όχι μόνο ευρύτερα, διότι το θέμα του αστισμού πρέπει να το εξετάσουμε και με την αμερικανική εμπειρία, που τι είδους λευκός οίκος υπάρχει σήμερα. Έτσι θα καταπιούμε το φαινόμενο της 6ης Ιανουαρίου του 2021 που ο Σαμάνος και οι άλλοι μπουκάρανε μέσα στο Καπιτόλιο. Συγγνώμη. Ποια είναι η ποιότητα της αστικής ή, αν θέλεις, στην Αμερική έγινε ή δεν έγινε νοθεία. Ακόμα λέει κάνουν καταμετρήσεις. Γιατί το ανώτατο δικαστήριο δεν επελήφθη και δεν έβγαλε μια απόφαση. Γιατί τα πολιτιακά δικαστήρια τι λένε, τι είπαν. Δεν είπαν όλα. Λοιπόν, και το ανώτατο δικαστήριο πήρε την περίπτωση της αμφισβητήσεως της εγκυρότητας των εκλογών. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι ο αστισμός στην Αμερική τελεί σε κατάσταση πολιτικού πραξικοπήματος. Τι λέμε τώρα, ας πούμε.
Και αν θες να το δούμε πιο βαθιά, θα ασχοληθούμε ειδικά σε μια συνάντησή μας γι' αυτό. Από τις εκλογές του 2000, όταν τη Φλόριντα την πήρε ο πρόεδρος George W. Bush, υστερήσασε όλη τη συμπολιτεία σε ψήφους, αλλά υπερτερήσας δια της Φλόριντα στους εκλέκτορες, εκεί έχει γίνει και κατά παραδοχή αυτού που υποτίθεται ότι ωφεληθεί του υποψηφίου κ. Buchanan, ανεξάρτητος, Pat Buchanan, μεγάλη προσωπικότητα. Λοιπόν, ότι έγινε νοθεία και για 534 ψήφους, οι οποίοι πήγανε αντί να πάνε στον Αλγόρ, στον κύριο Αλγόρ, αντιπρόεδρο τότε, πήγανε στον κύριο Pat Buchanan. Και υπερτέρησε ο πρόεδρος κύριος George W. Bush. Και μετά η περίπτωση της γραμματέως και της κυρίας Χίλαρη, οι φημολογίες περί αναμίξεως των Ρώσων, πόσο λάθος, πόσο σωστά, πόσο αλήθεια, πόσο ψέμα, τι να σου πω, έχουν γραφεί πολλά, έχουν αυτά, και μετά το φαινόμενο του κυρίου Biden και της κυρίας Χάρης, που δεν πείθει ότι είναι πραγματικά αυτός ο πρόεδρος και είναι πραγματικά αυτή η αντιπρόεδρος. Μα τι να πούμε, το τι γίνεται με τα κίτρινα γυλάκια στη Γαλλία. Το κάτι άλλο. Που πηγαίνει η Γαλλία. Μια άλλη συζήτηση. Μα τι να πούμε. Να πούμε ότι στη Γερμανία ενδεχομένως, και αυτό θα χαροποιούσε τους δημοκρατικούς της Αμερικής, η νέα καγκελάριος θα είναι και πάλι γυναίκα, αλλά θα είναι η αρχηγός των Grünen, των Πρασίνων. Ένα κόμμα το οποίο ξαφνικά εμφανίστηκε πριν την δεκαετία του 80, τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές του 90, ιδρυθέν από την κυρία, την αείμνηστη, Πέτρα Κέλλη, η οποία ήταν σύμβουλος του πρόεδρου John Fitzgerald Kennedy και η οποία αφού ίδρυσε αυτό το κόμμα που έδωσε και υπουργό εξωτερικών τον κύριο Γιώσκα Φίσα που ήταν ο οργανωτής και ο υπέρμαχος των βομβαρδισμών του ΝΑΤΟ στην τότε Ιουγκοσλαβία και του καψίματος των Σέρβων. Λοιπόν, αυτό το κόμμα λοιπόν που το ίδρυσε η αείμνηστη Πέτρα Κέλλη, η οποία λέγεται ότι αυτοκτόνησε. Η επίσημη εκδοχή είναι ότι αυτοκτόνησε. Λοιπόν, και στη Σκανδιναβία έχουμε να πούμε και τα λοιπά. Αλλά επειδή το θέμα, βεβαίως στην Ιταλία πολλά έχουμε να πούμε, βεβαίως στην Ισπανία, αλλά επειδή το θέμα μας είναι ο ελληνικός αστισμός και ο επιθανάτιος ρόχος τον οποίον υφίσταται και ο οποίος φαίνεται δια της κινήσεως να κάνει κίνηση πολιτική του κυρίου Γεωργίου Τράγκα. Πρέπει να μείνουμε στην Ελλάδα και να δούμε. Η Ελλάδα έχει δώσει το φαινόμενο της Χρυσής Αυγής. Την Χρυσή Αυγή την μπουζουριάσανε. Τώρα το πώς την διαλύσανε, τι να σου πω. Ακούω διάφορα, αλλά και να ξέρει κανείς ακριβώς είναι ένα ζήτημα. Βλέπουμε τον αστισμό λοιπόν τώρα να φτάνει σε ένα οριακό ιστορικό σημείο. Ενώ την μπουγάδα των Πρεσπών την έκανε η προέκταση του ΚΚΕ, ο ΣΥΡΙΖΑ, την έκανε δηλαδή με κάποιους άλλους πρόθυμους βουλευτές που προσέτρεξαν, αφού ανεξαρτητοποιήθηκαν από τα κόμματά τους, του Σανέλ έφυγαν, από τη Νέα Δημοκρατία η κυρία Παπακώστα έφυγε, ο κύριος Τέρενς Κουίκ έφυγε από το Σανέλ, οι οποίοι γίνανε υπουργοί κτλ. Φτιάχτηκε κάποια πλειοψηφία που ήχθη στην ψήφιση της συνθήκης, της γνωστής συνθήκης των Πρεσπών. Και ο αστικός πολιτικός χώρος πήρε αποστάσεις λέγοντας βεβαίως ότι μια συνθήκη είναι συνθήκη και το κράτος έχει συνέχεια.
αλλά μένει, δεν την ψηφίζει, αλλά δεν μπορούμε παρά να την εφαρμόσουμε όταν έρθουμε στα πράγματα. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι όλη αυτή η κατάσταση φτάνει τώρα να είναι αυτό που λέμε, να φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Δηλαδή, να μην μπορεί να επιληθεί το ζήτημα της ευσταθίας ενός αστικού καθεστώτος, που είναι το ελληνικό αστικό καθεστώς, έστω και αν η ποιότητα του ελληνικού αστισμού δεν είναι ο ολοκληρωμένος βιομηχανικός, εμπορικός κτλ. Κτλ. Αστισμός, και ο ελληνικός αστισμός στηρίζεται στις εισρωές που γίνονται από τον τουρισμό, από το ναυτιλιακό κεφάλαιο, αλλά η ναυτιλία όπου γης και πατρίς έχουν όμως οι άνθρωποι έτσι ένα φρόνημα εθνικό, βοηθάνε, καθώς επίσης και στα μαύρα χρήματα που μπαίνουν στα ταμεία των κρατικών, του κρατικού ελληνικού προϋπολογισμού ως μαύρο χρήμα. Και δι' αυτού γίνονται οι μισθοί των δημοσίων υπαλλήλων και κινείται το χρήμα δίνοντας στους δημοσίους υπαλλήλους κάποιους ακόμα ικανοποιητικούς, τηρουμένων των αναλογιών και της χώρας μας, μισθούς. Αυτό είναι καλό για την οικονομία, διότι ο δημόσιος υπάλληλος παίρνει το μισθό και το ξοδεύει και κινείται το εμπόριο. Αλλά αυτό στο μεγαλύτερο ποσοστό έρχεται από το χρήμα της διακινήσεως, της ηρωίνης, της παιδοφιλίας, της κοκαίνης κτλ. Που περνάνε όλα αυτά από τη χώρα μας για να πάνε στην ευρωτέρα Ευρώπη. Και μένει κάτι και για την Ελλάδα, και όταν πάει να σκάσει ένα ομόλογο, το έχουμε πει, η κυρία Λαγκάρτ είπε τέλη Μαΐου, δεν μεν του 2015, επί Πρωθυπουργία κυρίου Τσίπρα και Υπουργία του κυρίου Βαρουφάκη στο Υπουργείο Οικονομικών, δεν με ενδιαφέρει η Ελλάδα που τα βρήκε τα λεφτά, με ενδιαφέρει που έστω και μια ώρα πριν τελειώσει η προθεσμία, η Ελλάδα τα πλήρωσε. Τότε φωνάζεις λοιπόν, ας πούμε, τον Μάγκα και του λες, όπα, όπα, εδώ. Βέβαια και σε αυτούς, επειδή το κατεστημένο είναι κατεστημένο, όπως και να είναι, δηλαδή αυτοί έχουν οι πολιτικοί ένστικτο αυτοσυντηρήσεως. Του έχουν και κάποιες δικογραφίες, έτσι ώστε αυτές τις δικογραφίες να είναι δαμόκλειο σπάθη. Ότι κάτσε καλά, αν η χώρα πάει να βυθιστεί, θα βάλει στο χέρι στην τσέπη. Πάρε, ξέρω εγώ ρε παιδί μου, ένα παίχτη λιγότερο. Του bridge παίχτη, μην πάει πουθενά άλλο το μυαλό σου. Παίζεις bridge? Όχι, ούτε κι εγώ. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι η ποιότητα του ελληνικού αστισμού είναι αυτή, πέρασε με τους ιτημένους του εμφυλίου πολέμου τη συνθήκη των Πρεσπών, έτσι ώστε αυτό να καταστεί επαχθές για τους Ρώσους και ευνοϊκό για το Γερμανό ΝΑΤΟ. Δηλαδή για την πλευρά του ΝΑΤΟ, η οποία θέλει να προάγει την Γερμανία. Υπάρχει όμως κι άλλο ΝΑΤΟ μέσα στο ΝΑΤΟ. Όχι ένα ακόμα ΝΑΤΟ, υπάρχουν κι άλλα. Η Γερμανία λοιπόν για να κατέβει προς τα κάτω θέλει εδώ πέρα αυτό να έχει στηρίγματα, αφού έκαψε τους Σέρβους, να έχει στηρίγμα και την χώρα που έχει πρωτεύουσα τα Σκόπια και βεβαίως την Ελλάδα να την απονευρώσει. Δηλαδή να δημιουργηθεί μια κατάσταση έτσι ώστε από τη Λάρισα ή Λάρισα και απάνω, τον Ιερό Ναό του Αγίου Αχιλίου και απάνω που αρχίζει ο Πίνιος, ενδεχομένως κάποια στιγμή, άλλωστε έχει εθιστεί ο κόσμος με τα κοντρόλες και τα λοιπά, να είναι
Κάποιοι που θα λένε ότι εδώ από τη Λάρισα και απάνω γίνονται φασαρίες, είναι μια ευαίσθητη περιοχή, είναι μια ιδιαίτερη περιοχή, οπότε παρακαλώ τα χαρτιά σας. Δεν σημαίνει ότι δεν είναι Ελλάδα, είναι Ελλάδα, αλλά τα χαρτιά σας. Να σκανάρει αυτό που πάει από τη Λάρισα και απάνω. Βέβαια δεν θα λέει παπίρεν, θα λέει ούτε ντοκιμό, ντοκουμέντο, όχι. Θα λέει ταυτότητα, κάτι μαζί με το δίπλωμα οδηγήσεως και όλοι όσοι είστε μέσα στο αυτοκίνητο, σταματάνε, θα μπαίνει μέσα στο πούλμαν ή θα μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο, τα χαρτιά. Άρα, να δημιουργηθεί μια ιδιαίτερη κατάσταση, έτσι ώστε να είναι ελεύθερη αυτή η ιστορία για την κάθοδο των Γερμανών στο Βόρειο Αιγαίο, όπου ανάμεσα στη Θάσο και στη Σαμοθράκη είναι η θέση Μπάμπουρας, από όπου ξεκινάει, είναι η πηγή, μαζί με την Καλλίπολη που είναι στα τουρκικά χωρικά ύδατα, του Σαουδαραβικού πετρελαίου, από εκεί πηγάζει, στο οποίο Σαουδαραβικό πετρέλαιο στηρίζεται το δολάριο με τη συμφωνία της 14ης Φεβρουαρίου του 1945 στο USS Quincy, το πλοίο, το αμερικανικό, ανάμεσα στον τότε πρόεδρο της Αμερικής, τον αείμνηστο Ρούσβελτ, και στον τότε Σαουδάραβα μονάρχη, αείμνηστο Αμπντελαζίζ Μπιν Σαούντ. Λοιπόν, εκεί λοιπόν μπαίνοντας η Γερμανία και ακουμπώντας αυτήν εδώ την περιοχή, στην οποία βέβαια στην Αλεξανδρούπολη είναι και οι Αμερικάνοι, έχουν βάση, η Γερμανία αποκτά λόγο, που δεν ξέρεις κάποτε τι μπορεί να διεκδικήσει περισσότερο, προς το παρόν εμπορικά. Οι Αμερικανοί ενδιαφέρονται για μόνο κάποιες περιοχές, όπως είναι το Άκτιο, με τα αεροπλάνα, τα AWACS που βλέπουμε το περιβάλλον, και κινείται η Λάρισα, η Σούδα, η Κάρπαθος, η Αλεξανδρούπολη. Αυτά είναι τα αμερικανικά ενδιαφέροντα. Οι Γερμανοί ενδιαφέρονται ιδιαίτερα να κάνουν μια γερμανονατοϊκή παρουσία που θα σπρώξει έτσι στην άκρη τον αμερικανονατοϊσμό. Οι Γάλλοι είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, είναι πολύ φιλικοί απέναντί μας, αλλά πρέπει και εμείς να είχαμε το ανάλογο καθεστώς για να δεχτούμε αυτή τη φιλία. Και οι Ρώσοι τώρα τι επιδιώξαν να κάνουν. Οι Ρώσοι, έχουμε πει, στο Κρυμαϊκό πόλεμο μας κάλεσαν, 1853-1856, εμείς θελήσαμε να πάμε με τον βασιλέα Ότο, και αυτός ήταν ο λόγος που τον διώξαμε από εδώ, η έξωση του Όθωνος. Ο Ότο λοιπόν είπε ναι και μας βομβαρδίσαν οι Αγγλογάλοι και διέδωσαν και την αρρώστια, μια μολυσματική νόσο, και είχαμε 3.000 νεκρούς, τους 10.000 πληθυσμό της τότε των Αθηνών και του Πειραιός. Το 1878 πάλι στο Ρωσοτουρκικό πόλεμο προσπαθήσαμε να μπούμε με τους Ρώσους, μας κάλεσαν οι Ρώσοι, πάλι μας βομβαρδίσανε, και εκεί οι Ρώσοι βλέπουν ότι πρέπει να κάνουν ένα άλλο στήριγμα, είναι η συνθήκη του Αγίου Στεφάνου του 1878 για την Μεγάλη Βουλγαρία ανάμεσα στον Εύξεινο Πόντο, στη Μαύρη Θάλασσα και στον Αιχίνο Ποταμό στην Ουμανία. Τότε οι Γερμανοί με τον καγκελάριο Μπίσμαρκ κάνουν το συνέδριο του Βερολίνου, καλούν όλους τους άλλους, λένε στους Ρώσους θα σας χτυπήσουμε εάν δεν βρείτε κάπως τα πράγματα. Και τότε βεβαίως οι Τούρκοι δίνουν την Κύπρο στο Ηνωμένο Βασίλειο, τότε παίρνουμε εμείς την Θεσσαλία μας, την αποκτούμε οριστικά το 1881, και τώρα τι έχουμε. Τώρα έχουμε τα πρωτόκολλα εφαρμογής, τα εφαρμοστικά πρωτόκολλα της συνθήκης των Πρεσπών. Η συνθήκη των Πρεσπών από μόνη της βεβαίως εψηφίστη από τη Βουλή των Ελλήνων, εξεδόθηκε και δημοσιεύθηκε από τον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας, κύριο Προκόπιο Παυλόπουλο. Αυτό όμως δεν αρκεί. Πρέπει να εφαρμοστεί κιόλας. Και για να εφαρμοστεί χρειάζονται κάποιες εφαρμοστικές εξειδικεύσεις. Αυτό είναι το πρωτόκολλο. Για το τάδε σήμα τι,
για το δικαίωμα δουλείας, δηλαδή εξόδου στο λιμένα της Θεσσαλονίκης ως περίκλειστο κράτος. Αυτή η χώρα που έχει πρωτεύουσα τα Σκόπια. Τι, για το θέμα των σχολικών βιβλίων. Τι, για το θέμα της γλώσσης. Πώς αναγνωρίζουν αυτοί τα ελληνικά, πώς αναγνωρίζουμε τη γλώσσα τη δικιά τους εμείς στην εξειδίκευση των πραγμάτων, διότι η συνθήκη είναι απλώς περιγραφική. Για να βαθύνουν αυτά και να προχωρήσουμε σε μια λειτουργική εφαρμογή αυτών που προβλέπει η συνθήκη των Πρεσπών, πρέπει τώρα το αστικό κόμμα, το κόμμα του παραδοσιακού αστισμού, το οποίο έχει εκφράζει τον παραδοσιακό αστικό συντηρητισμό, αλλά και παλιούς κεντρώους, αλλά και τον προοδευτικό αστισμό σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, και ο οποίος προοδευτικός αστισμός δεν μπορεί να εκφραστεί σε αυτό που λένε κοινάλ, διότι πλέον αυτό έσβησε ό,τι και να κάνουν, δηλαδή του κάνουν απειδηνωτή, μαλάξεις και τα λοιπά, να το νεκραναστήσουν, αλλά είναι εγκεφαλικά νεκρό. Είναι ένας χώρος που έχει κάποιους νοσταλγούς και μόνο, πόσο θα έχει, 3, 4, 5, άντε να έχει και 7, μέχρι εκεί. Και από την άλλη μεριά έχεις τους δύο φορείς των ηττημένων, που είναι το ΚΚΕ και ο ΣΥΡΙΖΑ και κάποιους του εμφυλίου πολέμου, οι οποίοι βεβαίως εκφράζουν πολλά πράγματα και οικονομικά, διεθνή, έχουμε πει, δεν είναι. Έχουν δηλαδή οικονομική, ας πούμε, αναφορά σε επενδυτάς διεθνείς ή αν θέλεις και σε αποταμιευτάς διεθνείς, αλλά η χρηστική αξία της αναθέσεως από τον αστισμό με την παρότριση των Αμερικανών, της δημιουργίας κυβερνήσεως του κυρίου Τσίπρα και του κυρίου Καμένου, αυτό έχει παρέλθει. Γιατί έχει παρέλθει? Διότι η κοινωνική βάση έχει απογοητευτεί σε σημείο που να μην μπορεί ξανά να πάει σε ένα πλειοψηφικό ρεύμα αριστερό ο κόσμος. Να μου πεις με τη Singular και την καταμέτρηση των ψήφων και τους δημοσιογράφους όλα γίνονται, αλλά δεν είναι απλά αυτά τα πράγματα, διότι ο κόσμος είναι υποψιασμένος και με αυτόν τον τρόπο μπορεί να γεννηθεί και βία. Έτσι λοιπόν πεθαίνει το κομματικό σύστημα και πεθαίνοντας παράγει από πίκρα μέχρι περίεργα φαινόμενα κινήσεων Τράγκα. Ο κύριος Τράγκας που λέει είμαι καραμαλικός και τα λοιπά. Καλά τώρα, εντάξει, τι σημαίνει καραμαλικός? Θέλει να κάνει τι? Καταρχήν αυτό που κάνει είναι παράτολμο με την εξής έννοια, ότι παρεμβαίνει σε ένα χώρο που δεν έχει ο ίδιος τα προσωπικά χαρακτηρολογικά στοιχεία να ηγηθεί. Τώρα μην τρελαθούμε, ο Γιώργος ο Τράγκας δεν είναι ηγέτης, ρε παιδί μου. Μπορείς να πεις ότι παίρνει απάνω του τον αστισμό? Δεν νομίζω να μπορείς να το πεις αυτό. Ο αστισμός λοιπόν στηρίχθηκε, εκφράστηκε από ένα κόμμα που είναι συνέχεια του Λαϊκού Κόμματος, συνέχεια του Συναγερμού, συνέχεια της Εθνικής Ριζοσπαστικής Ενώσεως, του Καραμαλή, Νέα Δημοκρατία, που απεδείχθη ότι έχει δύο οικογενειακούς πόλους σε τελική ανάλυση και επιμέρους οικογένειες, κοντζαμπάσιδο, να υποστηρίζουν αυτούς τους δύο οικογενειακούς πόλους. Καταρχήν, ήρκεσε ο
φιλογαλλικός και φιλοσοβιετικός πόλος του Κωνσταντίνου Καραμαλή του Πρεσβυτέρου, για να δώσει μια πλειοψηφία 54 και κάτι τοις εκατό σε εκλογές του 74. Γιατί, διότι το σύνθημα ήταν ή ο Καραμαλής ή τα τάγκς. Ή θα βγει ο Καραμαλής μια εκοφαντική πλειοψηφία, να μας βάλει και στην ΕΟΚ ξεχνώντας την Κύπρο μας, ή θα έρθει ξανά δικτατορία, και δικτατορία παραλίγο να έρθει το 1975 με το λεγόμενο πραξικόπημα της Μπιτζάμας. Δηλαδή κάποιοι στρατιωτικοί κινήθηκαν να ανατρέψουν τον Καραμαλή, και έχω συζητήσει με το γιο ενός διακεκριμένου ανθρώπου, ο οποίος ο πατέρας του μετήχε, τι θα κάνανε, του λέω, ο πατέρας σου και οι άλλοι. Κωνσταντίνε μου, το όνομα του Κώστας, δεν θα πούμε φυσικά επίθετο. Μου λέει, αμέσως θα εκκινούνται στην Κύπρο προς απελευθέρωση του πατρίου εδάφους. Και γι' αυτό προσπάθησαν να το κάνουν αυτό. Ο πλέον γνωστός όλων ήταν ο Μπόλαρης, ο οποίος απέδρασε από το νοσοκομείο, εγώ που τον είχαν βάλει εκεί ότι ήταν άρρωστος δήθεν, εγώ πιστεύω ότι τον φυγαδεύσανε, και έτσι λοιπόν τον φυγαδεύσανε ήδη οι κρατούντες, γιατί ξέρω πως έφυγε ο Κοτσέλης και ο Ασλανίδης, το έχω πει κατηδίαν, πιο πριν, το 1974. Λοιπόν, και το αποτέλεσμα ήταν να παραδοθεί πλέον η Ελλάδα στον Καραμαλισμό. Τον Καραμαλισμό τον διαδέχθη ο Ανδρεοπαπανδρεϊσμός, το Πασόκ. Με αυτά που είπαμε και προηγουμένως. Μετά ο Μητσοτακισμός, ο Καραμαλής, ο γέρος, ο γυραιός αιωνία του Ιουνίου, είχε βάλει στη Νέα Δημοκρατία και τον εκπρόσωπο του, ας το πούμε, προοδευτικού κεφαλαίου, αν μπορούμε, ναι, και των κεντρώων, τον αείμνηστο Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Τον δέχθηκε όλο το κόμμα, διότι είπε ότι αυτός είναι που μπορεί να τα βάλει με τον Ανδρέα ως προσωπικότητα, είναι ο αντι-Ανδρέας. Ο Ανδρέας αντέδρασε παίρνοντας την κρατική τηλεόραση και το ραδιόφωνο και έκανε κριτική στον, κριτική, καθίβριζε τον Μητσοτάκη, και προέκυψε έτσι με τον τότε Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κούβελα, η ιδιωτική τηλεόραση. Ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης έκανε με βίντεο και τα έστειλε από σπίτι σε σπίτι, μια ολόκληρη ιστορία, η οποία όμως ιστορία έδωσε τη Νέα Δημοκρατία να είναι η σύνθεση των δύο πόλων, του καραμαλισμού, γαλλογερμανο-ρωσισμός, και του μητσοτακισμού, γερμανοαμερικανισμός. Και ρωτώ, ο Κώστας ο Καραμαλής και ο Αντώνης ο Σαμαράς έχουν δομήσει τον παρεμβατισμό τους, την παρέμβασή τους στα πολιτικά πράγματα της χώρας μας, στην πίστη πως το όνομα της Μακεδονίας μας δεν είναι διαπραγματεύσιμο. Δεν μπορεί κανείς να διαπραγματευτεί την Μακεδονία, τον Μακεδονισμό, και να πει ότι υπάρχει και μία Βόρεια Μακεδονία. Έχω δίκιο ή άδικο? Έτσι είναι. Τι είναι όμως ο Κώστας ο Καραμαλής και ο άλλος ο Κώστας Καραμαλής της ιδίας οικογένειας, που είναι υπουργός υποδομών, κάτι τέτοιο, μαζί με τον Αντώνη τον Σαμάρα? Ο Κώστας ο Καραμαλής και ο άλλος ο Κώστας Καραμαλής είναι οι εκφραστές του καραμαλισμού. Δηλαδή, του
πρεσβυτέρου Καραμαλή που αναδύθηκε σε δάκρυα και λέει πρέπει να το καταλάβουν όλοι ότι η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική και άρχισε και έκλαιγε. On camera, που υπάρχει δηλαδή στις μηχανές λήψεως, στις τηλεοπτικές που υπάρχει στο YouTube. Το είπε. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει ο ανιψιός και ο ανιψιός. Τα δύο ανίψια. Ούτε αυτός ο οποίος έφυγε από τη Νέα Δημοκρατία διότι ο Κωνσταντίνος ο Μητσοτάκης είχε πει πως σε 10 χρόνια θα έχουμε ξεχάσει τα περί ονόματος όταν ήταν πρωθυπουργός, είχε πει ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Δηλαδή δεν μπορεί ούτε ο Αντώνης ο Σαμαράς που έχει επιρροή στη Νέα Δημοκρατία. Κάποια επιρροή. Αυτό να το δεχτεί. Εκτός αν κάνω λάθος. Από την άλλη μεριά, ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης δεν μπορεί να μην αναζητήσει πλειοψηφία στη Βουλή για το πέρασμα, για την ψήφιση και μετά τη δημοσίευση και την έκδοση και τη δημοσίευση στην εφημερίδα της κυβερνήσεως από την πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Σακελαροπούλου, των εφαρμοστικών πρωτοκόλων. Διότι αν το κάνει αυτό, θα διαφοροποιηθεί από την πολιτική του γερμανισμού και του γερμανοαμερικανισμού. Τη στιγμή μάλιστα που στη Ουάσιγκτον είναι σφοδρότατα αντιρρώσει στο βαλγραφείο καταληψίες δημοκρατική ο κύριος Μπάιντεν ως καταληψίες του ο βαλγραφείου και η κυρία Χάρις ως καταληψίες του γραφείου που υπάρχει στο Φάρο. Είναι ένας φάρος εκεί, όπου είναι η έδρα του, πες το, του Αντιπρόεδρου. Η Ρωσία από την άλλη μεριά, ενώ ήθελε το 1878 με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου να κάνει ένα βουλγαρικό στήριγμα, που θα στηριζόταν στον σλαβικό κόσμο. Οι Βουλγάροι δεν είναι Σλάβοι, αλλά είναι σλαβικής παιδείας, κουλτούρας, πολιτισμού και Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Λοιπόν, η Ρωσία λοιπόν, η οποία στόχευσε αυτό με την συνθήκη του Αγίου Στεφάνου, τώρα βλέπει ότι αυτό ακριβώς που ήθελε τότε το 1878 έρχεται μπούμεραγκ εναντίον της, διότι είναι υπό την ηγεσία του γερμανοαμερικανισμού και του γερμανικού ΝΑΤΟ. Δεν αρκούν οι συνέργειες στην ενέργεια που κάνει η Γερμανία και η Ρωσία, που τώρα θα τελειοποιήσει και τον δεύτερο αγωγό Nord Stream 2 κτλ. Δεν αρκούν. Πρέπει οπωσδήποτε, κατά τους Ρώσους, να αποτραπεί η ψήφιση, έκδοση και δημοσίευση των πρωτοκόλων, των εφαρμοστικών πρωτοκόλων τη συνθήκη των Πρεσπών, έτσι ώστε να φύγει, να εκπέσει. Γι' αυτό και ο τότε Υπουργός των Εξωτερικών, ο κύριος Κοτζιάς, απέλασε 4 διπλωμάτες Ρώσους, θέλοντας να βγάλει νύχια στη Ρωσία. Το τι είναι ο κύριος Κοτζιάς είναι άλλη τάξη συζήτηση. Άλλη τάξη. Λοιπόν, και τώρα τι γίνεται. Μπορεί ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης να επιβιώσει σε ένωση με τον καραμαλισμό και τον σαμαρισμό, κυρίως τον καραμαλισμό, με υπομόχλιο τον κύριο Σαμαρά να ενώσει τη Νέα Δημοκρατία. Μόνο σε μία περίπτωση.
εάν κάνει φυγή στη Ρωσία και πει παίζω Ρωσία. Καθαρά και εξάστερα, παίζω Ρωσία για να σώσω τη Νέα Δημοκρατία και δεν θα πει για να σώσω τη Νέα Δημοκρατία, ναι, διότι τα εθνικά μας συμφέροντα κτλ. Δεν θα επικυρώσουμε εμείς την απόφαση των αριστερών κτλ. Αλλά πάμε με την εθνική μας τάση, την εθνική μας άποψη, τα εθνικά μας δίκαια. Αλλά πίσω από αυτό θα είναι η Ρώση. Τι θα γίνει όμως τότε? Διότι υπάρχει Siemens, υπάρχει ο κύριος Χριστοφοράκος, υπάρχουν και κάποιοι άλλοι κύριοι, υπάρχουν αποχυμωτές, εκτυπωτές, λάπτοπς, υπολογιστές. Λοιπόν, δεν φαντάζομαι έχεις COVID. Όχι, και να έχεις, δεν κουλάνω. Ξέρεις, θα τους αναδείξεις, ας πούμε. Θα ποινικοποιηθεί δύο βήγα. Ήμουν στο μετρό και έβηξα. Ξαφνικά αισθάνθηκα ένα ολόκληρο μετρό. Ξέρεις, και με κοιτάνε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Η λύση λοιπόν είναι αυτή, να πάει με τη Ρωσία. Αν πάει με τη Ρωσία, Χριστοφοράκος και η παρέα αποχυμωτές, αυτό και ποιος ξέρει τι άλλα. Ναι. Η κυρία Μέρκελ. Καγκελάριος κυρία Μέρκελ. Όταν πρωτοανέλαβε, το έχω ξαναπεί, μετά την λήξη της καγκελαρίας του κυρίου Γκέρχαρτ Σρέντερ, ο οποίος είναι διευθυντής του Βορείου Αγωγού και ταυτόχρονα μέλος της εταιρείας, του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας της Gazprom, της μεγαλύτερης πάνω στο φυσικό αέριο, ρωσικής. Λοιπόν, τότε η κυρία Μέρκελ, το έχω ξαναπεί, είπε ότι βρήκα, αναλαμβάνοντας την καγκελαρία, πλήρες αρχείο που είχαν δημιουργήσει οι υπηρεσίες του στρατού στην Ελλάδα και το οποίο το μετέφεραν στη Γερμανία, όπου υπάρχουν στοιχεία για τις οικογένειες, τα πρόσωπα και τις οικογένειες, δεν είπε πολιτικές οικογένειες, που είχαν συνεργαστεί με τη Wehrmacht, το γερμανικό στρατό, τα SS και την Gestapo. Τα έχει όλα η κυρία Αγγέλικα Μέρκελ. Άγγελα Μέρκελ. Λοιπόν, άρα βλέπουμε ότι πεθαίνει ο ελληνικός αστισμός. Ο ελληνικός αστισμός βρίσκεται σε συνθήκες επιθανατίου ρόγου. Δεν μπορεί δηλαδή, θα πούνε οι Καραμαλικοί, ο προδότης Μητσοτάκης, τι περνάει. Θα πει ο Μητσοτάκης, αυτοί διασπούν το κόμμα. Τι θα πει ο κύριος Μητσοτάκης, ότι η συνθήκη των Πρεσπών είναι cute, είναι χαριτωμένη. Από την άλλη μεριά, η καταφυγή των αστών δεν μπορεί να ξαναγίνει στους κομμουνιστές. Οι κομμουνιστές είχαν μια χρηστική αξία για να κάνουν αυτό που λέμε εμείς στα γαλλικά, το σαλμπουλό, την βρωμοδουλειά. Το σαλμπουλό, η βρωμοδουλειά, έγινε από το ΚΚ και το ΣΥΡΙΖΑ, διότι πίσω από το ΣΥΡΙΖΑ είναι το ΚΚ. Λοιπόν, και οι τιμένοι του εμφυλίου πολέμου κάνανε το σαλμπουλό, κάνανε την βρωμοδουλειά. Δεν πήγαν τόσο μακριά όσο θα ήθελε ο κύριος Βαρουφάκης να κάνουν μπάχαλο, δηλαδή το ευρώ, ευρωζώνη κτλ. Αλλά το ρόλο τους τον έπαιξαν. Τι, θα καταφύγεις πάλι σε αυτούς? Η δεξιά, Νέα Δημοκρατία, πρέπει να εκφραστεί. Βέβαια, ο κύριος Μητσοτάκης με όσους βουλευτές δεν απηθήσουν για τον ΑΒ, Γ, Δ λόγο και πάνε με τον κύριο Μητσοτάκη στην ψήφιση των πρωτοκόλων,
θα το κάνει μαζί με τους κομμουνιστές, θα το κάνει μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά τότε για ποιο πολιτικό σύστημα μπορούμε να μιλάμε? Θα του λένε οι άλλοι, προδότη πήγες με το ΣΥΡΙΖΑ και έκανες αυτό. Όλοι οι Έλληνες έχουμε ενδιαφέρον για τη Μακεδονία μας. Όπως και για όλα τα εθνικά μας ζητήματα. Όλοι, όλοι, όλοι. Ιδιαίτερα όμως αυτοί που μένουν στη Μακεδονία, που μένουν στη Λάρισα και από τη Λάρισα και πάνω, από τη Θεσσαλία μας και επέκεινα στην Μακεδονία μας και στη Θράκη μας. Πώς θα δεχτούν τους νεοδημοκράτες βουλευτές οι οποίοι θα ψηφίσουν τα εφαρμοστικά πρωτόκολλα? Έρχεται λοιπόν ο κύριος Γιώργος Στράγκας και κάνει αυτό το κίνημα, αυτή την προσπάθεια. Από την άλλη μεριά όμως, αυτή η προσπάθεια δεν μπορεί να είναι επικοδομητική. Διότι ο κύριος Στράγκας δεν είναι πολιτικός ηγέτης που να πάρει. Ο κύριος Στράγκας δεν έχει πολιτικά στελέχη που να πάρει και να σηκώσει. Είναι μία συνάνθρωση ανθρώπων καλών προθέσεων, δεν ξέρω, ας μην χαρακτηρίσουμε, και τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Μπορεί να πάρει 1% ή να πάρει 30%, δεν ξέρουμε πόσο θα πάρει. Όσο περισσότερο πάρει, τόσο μεγαλύτερη έκρηξη του συστήματος θα γίνει. Από την άλλη μεριά, ο κύριος Βελόπουλος είναι ηγέτης που να πάρει και να σηκώσει? Δεν είναι ηγέτης ο κύριος Βελόπουλος. Ο κύριος Κασιδιάρης, ας πούμε ότι είναι αυθεντικός αυτά που πιστεύει, και ενδεχομένως να είναι, αλλά δεν έχει τον ψυχισμό ως επίσης και το γνωσιολογικό φορτίο, το φορτίο γνώσεων για να εφαρμόσει μία πολιτική. Έχει θυσιαστική συμπεριφορά, ναι, να πάω φυλακή, ναι, σαπό που λέμε ως προς το, δηλαδή βγάζουμε καπέλο ως προς το θυσιαστικό, όποιος και να το κάνει αυτό. Από αναρχικός μέχρι ναζί, αν είναι ναζί ο κύριος Ηλίας Κασιδιάρης. Δεν έχει όμως την effectivité, δεν έχει δηλαδή την αποτελεσματικότητα ως προσωπικότητα. Αυτοί οι οποίοι βάζουν χρήμα μέσα στην Ελλάδα, με τα μαύρα, με τα άσπρα, με τα αυτά χρήματα, αυτοί δεν έχουν καταλάβει τον κίνδυνο. Είναι γκάου. Νομίζει ο Βαγγέλης ο Μαρινάκης ότι αγοράζοντας τα Νέα, ότι αγοράζοντας το Μέγα, δεν ξέρω τι κάνει, και στηρίζοντας την Θεοδώρα Ντόρα Μπακογιάννη, την κυρία Μπακογιάννη, θα μορφοποιήσει μια πολιτική κατάσταση. Πρόεδρε κύριε Μαρινάκη, που μακάρι επί των ημερών σου να πάρουμε και το Champions League. Θα το πήρε η Άστον Βίλα, γιατί δεν θα το πάρει ο Ολυμπιακός. Η Φέγενορτ το είχε πάρει. Η Νόντιγχαμ, δύο φορές η Νόντιγχαμ, η Στεάουα. Θα το φέρουμε και στο Πειραιά. Ναι ρε πρόεδρε, αλλά με συγχωρείς. Έχεις καταλάβει ότι η Ντόρα είναι πεθαμένη πολιτικά? Πέθανε η Ντόρα πολιτικά. Να είναι καλά ας πούμε με τα εγγόνια της, να έχει υγεία, μακροημέρευση, σαν τα ψηλά βουνά να φτάσει, αλλά πολιτικά γαμώτο μου δεν είναι. Δεν είναι, τέλειωσε. Ό,τι κακό ή καλό είχε, το δώσε. Άρα, ο κύριος Στράγκας δεν εκφράζει τίποτα παρά τον επιθανάτιο ρόγχο του ελληνικού αστισμού, του όποιου ελληνικού αστισμού, την αγωνία του μπροστά στο θάνατο, η οποία αγωνία μπροστά στο θάνατο του αστισμού φέρει το φαινόμενο του γέλιου, διότι υπάρχει μια τροπική ασθένεια όπου οι ασθενείς πεθαίνουν εν τέλει ξεραμένοι στα γέλια. Είναι το κεντρικό νευρικό σύστημα που αντιδρά έτσι. Μια τροπική ασθένεια που χτυπάει το κεντρικό νευρικό σύστημα και ξεραίνεται στα γέλια ο ασθενής πεθαίνοντας.
Αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Βλέπεις ότι ο Δήμαρχος Πειραιός, αυτό το χρυσό παλικάρι, ο μετριόφρον άνθρωπος, ο κύριος Μόραλης, δεν είναι ρε πρόεδρε. Κύριε Μαρινάκη, δεν είναι. Πού στα κομμάτια πήγανε οι πρώτοι αυτού του τόπου. Όποιοι κι αν είναι, χρήμα βάζουν μέσα. Ας είναι από τους βόθρους το χρήμα. Αρκεί να μπαίνει χρήμα στην πατρίδα. Τέλος πάντων, μακάρι η πατρίδα να αναπτύξει παραγωγικές της δυνάμεις. Τι να κάνουμε όμως τώρα ρε φίλε ταξιάρχη. Από εκεί είναι, από εκεί. Τέλος πάντων, μέχρι να αναπτυχθούμε παραγωγικά. Αλλά πώς θα αναπτυχθούμε. Δεν πρέπει να φτιαχτεί ένα πολιτικό προσωπικό. Ένα συλλογικό υποκείμενο δύο κομμάτων που να υπάρχουν και κάποια άλλα τριγύρω. Τώρα ούτε συγκυβέρνηση δεν μπορούν να κάνουν αυτοί. Πού να κάνουν συγκυβέρνηση. Αφού η Νέα Δημοκρατία τεινάζεται στον αέρα. Ο ΣΥΡΙΖΑ παίζουν μπουνίδι στην Κουμουνδούρου. Λοιπόν, εγώ είπα και λάλησα και αμαρτία ο Κέχο. Λυπάμαι πάρα πολύ για αυτά που συμβαίνουν στην πατρίδα μας. Θεωρώ το φαινόμενο τράγκα τροπική νόσο, δηλαδή χαχαχαχα, και Γεώργιος Τράγκας, ο αστικός επιθανάτιος ρόχος. Σε ευχαριστώ, ρε Κωνσταντίνα. Κάνει και κάψωνα κιόλας. Κάσμα. Εγγραφή, like και κοινοποίηση στο βίντεο, καλή συνέχεια.